είσαι έτσι? Κανείς από την οικογένειά μας δεν είναι σαν και εσένα. Είδες την αδελφή σου πόσο ικανή και όμορφη είναι? Θα είναι η πιο περιζήτητη νύφη στην Αθήνα. Και ποιος εσύ που νομίζω ότι έχεις και δικαιώματα? Δεν είσαι από την πόλη μας, δεν είσαι Αθηναία. Όσο και προσπαθείς, δεν θα γίνεις ποτέ μία από εμάς. Είσαι ξένη. Σε περιμάζεις στο σπίτι μου και εσύ δεν κάνεις ούτε μια δουλειά σωστή. Όλη τη μέρα τεμπελιά. Τίποτα δεν μπορείς να κάνεις σωστά. Είσαι άχρηστη. Πώς είσαι έτσι και τι ρούχα είναι αυτά που φοράς? Όλες οι συμμαθητριές σου είναι όμορφες και περιποιημένες. Πώς βρέθηκες εσύ ανάμεσά μας? Είσαι σαν τη μύγα μες στο γάλα. Είσαι άσχημη. Σας περιμαζέψαμε στη χώρα μας και σας πληρώνουμε. Όλη τη μέρα να λείπει. Δεν είσαι καλή για τίποτα. Δεν έχεις θέση εδώ. Για ποια νομίζω ότι είσαι εσύ που έχεις δικαιώματα? Σας περιμαζέψαμε στη χώρα μας και επιτρέπετε τις δουλειές και τον κόπο μας. Όλοι σας κλέφτες και επικίνδυνοι. Δεν έχεις θέση ανάμεσά μας. Δεν είσαι σαν και εμάς. Είσαι ξένοι. Πόσο σου πάει αυτό το καινούριο φόρεμα που έφτιαξες? Ταιριάζει με τη γλύκα της μορφής και της ψυχής σου. Είμαι σίγουρος ότι θα παντρευτείς τον καλύτερο Αθηναίο γιατί το αξίζεις. Είσαι όμορφη. Πόσο τυχεροί είμαστε που σε έχουμε στην πόλη μας. Εσύ και η οικογένειά σου είστε τόσο άξιοι και εργατικοί. Με ανθρώπους σαν εσάς η Αθήνα θα πάει μπροστά. Πόσο σου πάει αυτό το καινούριο μπλουζάκι? Ταιριάζει με τα μάτια σου, τα γλυκά, τα γεμάτα χαρά. Είσαι όμορφη. Πόσο τυχεροί είμαστε που σε έχουμε στον τόπο μας. Και εσύ και οι γονείς σου δουλεύετε τόσο σκληρά για να τα βγάλετε πέρα και προοδεύετε κάθε μέρα. Είσαι ένα παράδειγμα για μας. Είσαι μοναδική. Χαίρομαι τόσο πολύ που ήρθες στη χώρα μας. Αν και πέρασες τόσο πολλά μέχρι να φτάσεις εδώ, έχεις πάντα ένα χαμόγελο και ένα καλό λόγο στα χείλη. Είμαι τυχερός που σε γνώρισα. Είσαι άξια. Όσοι αιώνες και αν περάσουν, οι άνθρωποι είναι πάντα ίδιοι. Και οι έφηβοι πάντα έφηβοι. Και οι ψυχές πάντα θα πληγώνονται από την κακία, τον φόβο και το μίσος. Και πάντα θα ανθίζουν με την επιβράβευση, τον καλό λόγο και την αγάπη. Πάντα θα υπάρχει δίπλα μας μια μύρτης ή μια μυρσίνη. Θα είναι δικιά μας επιλογή να την κάνουμε δυστυχισμένη ή να της δώσουμε φτερά να πετάξει.